Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο του vlog μου. Θέμα του σημερινού βίντεο θα είναι το AI και πώς το AI θα επηρεάσει τη δουλειά μας. Αφορμή για το σημερινό βίντεο είναι ένα σχόλιο που έλαβα, αν δεν κάνω λάθος, στο τελευταίο βίντεο που είχα κάνει, όπου μου ζητήθηκε να εκφράσω την γνώμη μου σχετικά με το AI και το πώς αυτό θα επηρεάσει τη δουλειά μας. Εγώ προσωπικά δεν πιστεύω ότι θα επηρεάσει τον κλάδο του προγραμματισμού. Τον έχει ήδη επηρεάσει τον κλάδο του προγραμματισμού και μάλιστα πάρα πολύ. Ακόμα και σε προσωπικό επίπεδο πλέον δεν υπάρχει πρακτικά μέρα που να μην χρησιμοποιήσω έστω μία φορά το ChatGPT. Επιπλέον να πω ότι στην XM όσοι χρησιμοποιούν JetBrains, π.χ. IntelliJ κτλ. Έχουμε και συνδρομή στο AI Assistant, το οποίο, για να είμαι ειλικρινής, δεν είναι τόσο καλό όσο το ChatGPT. Πολλές φορές αυτά που λέει είναι μη ικανοποιητικά, να το θέσω έτσι. Οπότε θα έλεγα ότι το ChatGPT είναι μακράν καλύτερο, τουλάχιστον σε σχέση με το AI Assistant του IntelliJ. Παρ' όλα αυτά και αυτό το έχω χρησιμοποιήσει αρκετές φορές και μάλιστα κάτι που διαπίστωσα σχετικά πρόσφατα, μπορεί ακόμα να σε βοηθήσει και στο να γράψεις π.χ. τεστ. Η αλήθεια είναι ότι τα unit test πολλές φορές δεν είναι και ιδιαιτέρως ευχάριστη διαδικασία. Να πω πάντως ότι δεν είναι ότι το αποτέλεσμα που σου δίνει είναι 100% σωστό. Να είμαι ειλικρινής, έτσι έχει ενδιαφέρον αυτό. Μια μέρα που είχα γράψει τέλος πάντων μια κλάση στη Java, έπαιζα λίγο εκεί με τα κουμπάκια του IntelliJ και βλέπω ότι είχε επιλογή να σου γράψει το AI Assistant να σου φτιάξει το τεστ. Για να είμαι ειλικρινής, λέω εντάξει, ποιος ξέρει τι βλακεία θα μου φτιάξει, δεν θα βλέπετε ας πούμε και μπορεί και να μην το φτιάξει και καθόλου. Τελικά, προς μεγάλη μου έκπληξη διαπίστωσα ότι είχε όντως φτιάξει ένα τεστ, δεν έτρεχε καν, για να είμαι ειλικρινής, δεν ήταν στο 100% σωστό, αλλά μπορώ να πω ότι με γλίτωσε αρκετό χρόνο που θα χρειαζόταν να σπαταλήσω για να προετοιμάσω αν μη τι άλλο το τεστ, τα when κτλ. Οπότε πιστεύω ότι για κάτι που εμένα θα είχα χρειαστεί τουλάχιστον μισή ώρα και ίσως και παραπάνω για να κάνω το ίδιο πράγμα το έκανα μέσα σε, θα έλεγα, 10 λεπτά. Δηλαδή οι διορθώσεις που χρειάστηκε να κάνω ήταν σχετικά λίγες και μάλιστα μπορείς να του μιλάς στην ουσία και να του πεις ok, θέλω να κάνεις διόρθωση εκεί, θέλω να κάνεις διόρθωση εκεί πέρα κτλ. Οπότε και από μόνο του μπορεί τελικά να στο φέρει σε ένα σημείο που να είναι πάρα πολύ ικανοποιητικό. Και να τονίσω ότι στο γράφει, δεν είναι δηλαδή ότι πρέπει να κάνεις copy-paste μετά, στο γράφει όντως σου ετοιμάζει την test κλάση και νομίζω ότι αυτό είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Οπότε βλέπουμε ακόμα και σε αυτό το κομμάτι, χώρια το ότι πολλές φορές με το ChatGPT γλιτώνουμε χρόνο γιατί ρωτάμε κάτι πολύ συγκεκριμένο και παίρνουμε συγκεκριμένη απάντηση, οπότε γλιτώνουμε χρόνο. Βλέπουμε ότι μέχρι και να σου γράψει κώδικα, που για μένα τουλάχιστον τα τεστ δεν μπορώ να πω ότι είναι και το πιο ευχάριστο πράγμα να γράφω, αλλά βλέπουμε ότι μπορεί να σου γλιτώσει πάρα πολύ χρόνο. Από εκεί και πέρα να πω κάτι που πολλοί λένε για το ChatGPT. Γενικά διακρίνω μια τάση πολλοί κόσμος να το υποβαθμίζει και να λέει εντάξει μωρέ και δεν το εμπιστεύομαι και λέει βλακίες και δεν ξέρω και εγώ τι. Εμένα η προσωπική μου γνώμη είναι ότι το ChatGPT, εάν του διατυπώσεις σωστά αυτό που θες, θα σου δώσει μια αρκετά έως πάρα πολύ καλή απάντηση. Που εάν χρειαζόσουν ένα Google Search για να βρεις την ίδια απάντηση, το πιο πιθανό είναι ότι θα σου έπαιρνε πάρα πολύ περισσότερο χρόνο. Από εκεί και πέρα πολλές φορές όντως μπορεί να χρειαστεί μια δεύτερη ερώτηση, επερώτηση τέλος πάντων, όπου μπορεί και να του πεις ότι ξέρεις τι, δεν ήθελα αυτό ή θέλω αυτό να το κάνεις έτσι κτλ. Και τελικά να καταλήξεις σε ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα που πραγματικά μπορεί πραγματικά να σου γλιτώσει πάρα πολύ χρόνο. Αυτό προφανώς δεν θέλει και ιδιαίτερη εξυπνάδα για να καταλάβει κανείς ότι σε κάνει πολύ πιο παραγωγικό, έτσι. Βέβαια να τονίσω κάτι.
επειδή κάποιοι λένε θα μας αντικαταστήσει, ναι αλλά δεν θα μας αντικαταστήσει λένε κάποιοι άλλοι κτλ. Εμένα η γνώμη μου είναι ότι κάποια στιγμή θα μας αντικαταστήσει. Στο μακρινό μέλλον κάποια πράγματα που αυτή τη στιγμή χρειάζεται να τα κάνει ο προγραμματιστής, δεν θα τα κάνει ο προγραμματιστής. Θα τα κάνει το ChatGPT. Δεν σημαίνει ότι θα μας αντικαταστήσει πλήρως, αλλά παιδιά νομίζω είναι σχεδόν αστείο να λέμε ότι δεν θα υπάρξει λιγότερη ζήτηση για προγραμματιστές επειδή λόγω του ChatGPT. Θα υπάρξει λιγότερη ζήτηση για προγραμματιστές, διότι σε τελική ανάλυση αν δεν μειώνονταν οι προγραμματιστές που χρειάζονται, δεν θα είχε και πολύ νόημα το AI, και αυτό δεν ισχύει μόνο για τους προγραμματιστές, αυτό ισχύει γενικότερα. Το AI, ο λόγος που υπάρχει είναι για να γινόμαστε παραγωγικοί περισσότερο, άρα να χρειάζεται λιγότερο εργατικό δυναμικό κατά πάσα πιθανότητα, να γίνεται η ίδια δουλειά και ενδεχομένως και δουλειά που είναι βαρετή να γίνεται από το AI και κατ' επέκταση να χρειάζεται λιγότερα άτομα. Κάποιοι λένε βέβαια ότι ναι, αλλά λέει εντάξει θα υπάρξει μια στροφή των προγραμματιστών ας πούμε συγκεκριμένα ή γενικότερα του κόσμου προς το AI. Δηλαδή θα χρειάζονται περισσότερα άτομα για το AI. Όντως είναι πάρα πολύ πιθανό και πιστεύω ήδη έχει γίνει αυτό, να υπάρχει ζήτηση ας πούμε για προγραμματιστές που θα ασχολούνται συγκεκριμένα με το AI. Αλλά παιδιά μην κορεδευόμαστε, δεν θα είναι τόση η ζήτηση για τέτοιους προγραμματιστές όσο οι θέσεις που δεν θα χρειάζονται πλέον, γιατί θα γίνονται τα ίδια πράγματα με πολύ λιγότερο προσωπικό. Επίσης μην ξεχνάμε και κάτι άλλο. Και αυτό να πω την αλήθεια το έψαξα ηθελημένα με αφορμή το θέμα του ChatGPT, του AI γενικότερα. Θα λέγαμε ότι εγώ προσωπικά συγκρίνω την εμφάνιση του AI με την βιομηχανική επανάσταση που συνέβη τον 19ο αιώνα. Ωραία. Θεωρώ ότι είναι τέτοιου βεληνικούς αλλαγή το AI. Δεν ξέρω πόσοι γνωρίζετε ότι για αρκετές δεκαετίες από όταν ξεκίνησε η βιομηχανική επανάσταση μέχρι και που αυτό που ορίζουμε το τέλος, η βιομηχανική επανάσταση θεωρείται ότι ξεκίνησε γύρω στα μέσα του 19ου αιώνα. Μέχρι και που τελείωσε χρειάστηκαν δεκαετίες μέχρι να προσαρμοστεί το εργατικό δυναμικό στα νέα δεδομένα. Και τις πρώτες δεκαετίες δημιούργησε αύξηση της ανεργίας. Αυτό είναι μια πραγματικότητα και νομίζω ότι είναι και λογικό. Γιατί σε τελική ανάλυση, εγώ να πω συγκεκριμένα για τους προγραμματιστές, μιας και ασχολούμαστε με τους προγραμματιστές. Εγώ ας πούμε αυτή τη στιγμή αυτό που κάνω γενικά είναι web applications. Δεν έχω ιδέα αυτή τη στιγμή για machine learning, για τέτοια πράγματα. Ακόμα και εγώ, αν κάποια στιγμή δεν χρειάζομαι, γιατί μπορεί να γίνει η ίδια δουλειά με πολύ λιγότερους προγραμματιστές, π.χ., δεν θα μου είναι πολύ εύκολο να κάνω αυτή τη μετάβαση. Δεν θα γίνει τουλάχιστον από τη μια στιγμή στην άλλη. Οπότε πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας και να μην είμαστε τόσο σίγουροι ότι εντάξει εμείς θα μείνουμε ανεπηρέαστοι. Για να μην παρεξηγηθώ, δεν λέω ότι δεν πρέπει να υπάρξει η εξέλιξη κτλ. Αλλά δεν μου αρέσει να ακούω αυτούς που ακούγονται πάρα πολύ βέβαιοι ότι δεν θα μας επηρεάσει και εντάξει και για τα κομπιουτεράκια λέει, για τις αριθμομηχανές το ίδιο λέγανε, δεν θα υπάρχουν μαθηματικοί, δεν θα χρειάζεται. Δεν είναι το ίδιο. Παιδιά, και το ξέρουμε ότι δεν είναι το ίδιο πράγμα το AI σε σχέση με τις αριθμομηχανές. Ή λένε κάποιοι και όταν βγήκε το WordPress, ας πούμε, πάλι λέγανε δεν θα χρειάζονται προγραμματιστές για να φτιαχτούν site κτλ. Δεν είναι ίδιας σημασίας το AI σε σχέση με το WordPress, σε σχέση με την αριθμομηχανία. Είναι βεληνικούς βιομηχανικής επανάστασης. Είναι κάτι που για μένα προσωπικά, εγώ πιστεύω και το βλέπουμε ότι δεν είναι μια φούσκα πλέον. Είναι ξεκάθαρο αυτό για όσους ακόμα μπορεί να νομίζουν ότι είναι μια φούσκα που θα περάσει. Είναι τέτοιου βεληνικούς. Είναι βεληνικούς βιομηχανικής επανάστασης. Είναι, θα έλεγα, ίσως ακόμα πιο σημαντικό και από το ίντερνετ, που και αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα θα μου πείτε, οκ, και τι κάνω, ας πούμε, θα πρέπει να τρομοκρατηθώ. Εγώ πιστεύω ότι σιγά σιγά, ειδικά οι πιο νέοι προγραμματιστές που μπαίνουν τώρα στον κλάδο,
αλλά ενδεχομένως και οι πιο παλιοί θα πρέπει να αρχίσουν σιγά σιγά να σκέφτονται το κομμάτι αυτό και ότι μήπως τελικά πρέπει να στραφούν ήδη προς τα εκεί για να μην χρειαστεί κάποια στιγμή να κάνουν τη μετάβαση και αυτή η μετάβαση να μην τους είναι τόσο εύκολη. Η αλήθεια είναι ότι, εντάξει, δεν γνωρίζω ακριβώς τι συμβαίνει στα ελληνικά πανεπιστήμια, θα υποθέσω ότι βάσει προϊστορίας μάλλον δεν έχουν προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα. Αν κάνω λάθος, πώς να το πω, γράψτε μου στα σχόλια, μακάρι να έχουν κάνει μια τέτοια στροφή. Γενικά πάντως τους παίρνει τουλάχιστον 3 και 4 αιώνες μέχρι να καταλάβουν ότι πλέον δεν γράφουμε Pascal, δεν γράφουμε Assembly κτλ. Εντάξει, πάση περιπτώσει. Αλλά ναι, γενικά θεωρώ ότι θέλει λίγο προσοχή το συγκεκριμένο κομμάτι. Ήδη φαίνεται ότι δεν υπάρχει η ζήτηση για προγραμματιστές όσο υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια, ειδικά για entry level. Αυτό που ακούω γενικότερα είναι ότι πλέον δεν ζητάνε τόσο entry level, αλλά πιο έμπειρους προγραμματιστές. Και εγώ ο ίδιος διαπιστώνω ότι σε σχέση με πριν 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια, όπου σχεδόν κάθε μήνα θα με προσέγγιζαν recruiters κτλ. Αυτό δεν ισχύει τόσο πολύ όσο ίσχυε τότε τουλάχιστον, και τώρα με προσεγγίζουν, αλλά όχι τόσο όσο τότε. Δεν λέω ότι φταίει μόνο το ChatGPT και το AI γι' αυτό, έτσι, αλλά πιστεύω ότι παίζει ρόλο και αυτό, και ίσως δεν το καταλαβαίνουμε άμεσα ότι παίζει ρόλο αυτό. Αυτά νομίζω σε γενικές γραμμές. Εγώ προσωπικά το λέω ευθαρσώς, δεν με αφήνει αδιάφορο αυτό το πράγμα. Υπάρχει μια ανησυχία, ίσως όχι ακόμα, ίσως στη δική μου την περίπτωση να νιώθω λίγο πιο ασφαλής από την άποψη ότι έχω μια προϋπηρεσία, οπότε θεωρώ ότι ίσως αυτό να επηρεάσει ακόμα περισσότερο τους νεότερους, γιατί όπως είπα πριν θα μειωθεί η ανάγκη για προγραμματιστές που φτιάχνουν, ας πούμε, web applications, γιατί θα μπορούν οι ίδιοι προγραμματιστές να το κάνουν κάτι πολύ πιο γρήγορα σε σχέση με πριν. Οπότε θέλω να πιστεύω ότι όταν θα έρθει η στιγμή δεν θα είμαι εγώ ο πρώτος που θα φύγει. Και τώρα πετάγεται κάποιος από την Ξέμ και θα πει νομίζεις. Τέλος πάντων, anyway. Λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές. Θα ήθελα τη γνώμη σας πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Θα ήθελα πάρα πολύ να ξέρω τι γίνεται στα πανεπιστήμια. Όσοι είστε φοιτητές, θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να γράψετε εάν έχει γίνει κάποια μετάβαση, κάποια προσαρμογή, έστω και σαν αναφορά. Εμένα δεν θα μου έκανε εντύπωση να μην υπάρχει καν σαν αναφορά στα ελληνικά πανεπιστήμια το AI. Και ακόμα και στην πληροφορική. Αυτό εννοώ. Δεν θα μου έκανε εντύπωση. Δυστυχώς δεν είμαι και πάρα πολύ αισιόδοξος για τα ελληνικά πανεπιστήμια. Πάση περιπτώσει. Αυτά. Θα τα ξαναπούμε, ελπίζω σύντομα. Γεια χαρά.